Σήμερα θέλω να σου μιλήσω για τα στυλ ντυσίματος, τις ονομασίες τους και πώς να έρθεις πιο κοντά στο δικό σου ιδιαίτερο στυλ. Τα στυλ στο ντύσιμο χωρίζονται σε κάποιες βασικές κατηγορίες και κάθε μία από αυτές έχει τη δική της αισθητική και φιλοσοφία. Η κατανόηση λοιπόν των χαρακτηριστικών τους θα σε κάνει να έρθεις ακόμη πιο κοντά στο στυλ που σε εκφράζει και σου ταιριάζει. Οι βασικές κατηγορίες στυλ είναι οι εξής. Νούμερο 1. Minimal. Το μινιμαλιστικό στυλ επικεντρώνεται στις καθαρές και λίες γραμμές, τη μονοχρωμία και τα απαλά υφάσματα. Νούμερο 2 και πολύ γνώριμο. Το κλασικό στυλ. Τα χαρακτηριστικά του είναι η κομψότητα, η διαχρονικότητα, το σοφιστικέ και καλής ποιότητας. Περιλαμβάνει συνήθως σακάκια, πουκάμισα, σύνολα όπως κουστούμι και ταγέρ, δίχως υπερβολές και συνήθως σε ουδέτερα χρώματα. Νούμερο 3. Bohemian. Το Bohemian στυλ περιλαμβάνει ελεύθερες και ακανόνιστες γραμμές, πλούσια μοτίβα και αξεσουάρ, φυσικές υφές και λεπτομέρειες που χαρίζουν κίνηση όπως βολάν και κρόσια. Νούμερο 4. Το ανδρόγυνο στυλ. Το ανδρόγυνο στυλ είναι ένας συνδυασμός ανδρικής και γυναικείας ένδυσης, όπως αυστηρά σακάκια, oversized φούστες ή πατελόνια, γραβάτες και ρούχα σε αυστηρές γραμμές. Νούμερο 5. Καθημερινό ή casual στυλ. Αυτό το στυλ επικεντρώνεται στην άνεση και την πρακτικότητα και περιλαμβάνει κομμάτια όπως jean, κάρκο παντελόνια, sneaker, απλά t-shirt και footer. Νούμερο 6. Το girly στυλ. Χαρακτηριστικά αυτού του στυλ είναι η κομψότητα, η θηλυκότητα και οι διαχρονικές γραμμές που όμως αφήνουν μια αίσθηση vintage και εποχής. Συχνά εκφράζεται με φούστες, φορέματα, αέρινα και top που κολακεύουν τη μέση. Νούμερο 7. Avant-garde. Ασυνήθιστα κοψίματα, statement κομμάτια και ιδιαίτερες γραμμές και σιλουέτες. Αρκετά ανατρεπτικό στυλ και συχνά με φουτουριστικά στοιχεία και ασυμμετρίες. Και για το τέλος άφησα αυτό που είναι και πολύ αγαπημένο, αυτό που έχει πολύ έντονο το θηλυκό στοιχείο. Κομμάτια vintage και πιο αισθησιακά, έντονα πληθωρικά και φλωράλ μοτίβα σε φορέματα και σακάκια, παντελόνια, top και πουκάμισα. Ρούχα αέρινα με κίνηση που κολακεύουν τη μέση και το σωματότυπο. Εάν θέλεις και εσύ να ανακαλύψεις το στυλ που θα σε εκφράσει και θα σε αναδείξει, μπορώ να σε βοηθήσω στο σεμινάριο προσωπικού στυλ.